Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε μοσαϊκό ψυγείου. Θα βάλουμε μέσα 450 γραμμάρια μπισκότα κομμένα σε κομματάκια, 125 γραμμάρια βούτυρο, 50 γραμμάρια κακάο, 250 γραμμάρια γάλα. Εγώ βάζω κατσικίσιο, μπορείτε να βάλετε ό,τι γάλα θέλετε. Και 200 γραμμάρια ζάχαρη άσπρη. 30 γραμμάρια κονιάκ. Έχουμε πάρει το σκεύος της ΕΜΣΕ 3 λίτρα 20 cm. Βάζουμε μέσα το γάλα. Και ανακατεύουμε. Μετά από λίγο θα βάλουμε μέσα τη ζάχαρη. Δεν αφήνουμε το γάλα να κάψει. Προσθέτουμε μέσα τη ζάχαρη. Προσθέτουμε μετά μέσα το βούτυρο. Ένα πολύ γρήγορο και εύκολο γλυκό. Περιμένουμε να λιώσει το βούτυρο για να βάλουμε μέσα το κακάο. Αφού έλειωσε το βούτυρο, βάζουμε μέσα και το κακάο. Όπου όμως κοβολάει το κακάο. Τέλος, βάζουμε το κονιάκ. Το βγάζουμε από το μάτι και το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Παίρνουμε το μείγμα και το βάζουμε στα μπισκότα μας. Και ανακατεύουμε καλά. Έχουμε πάρει ένα ταψάκι και βάζουμε οπωσδήποτε μέσα χαρτί ψησίματος.
Γιατί αν δεν βάλουμε θα κολλήσει στο ταψάκι και δεν θα γυρίσει. Αν δεν θέλουμε να το γυρίσουμε, τότε ωραία. Εδώ λοιπόν έχω βάλει και βούτυρο. Το βάζουμε λοιπόν μέσα. Το στρώνουμε καλά, γύρω γύρω. Και τα αφήνουμε να κρυώσει πριν το βάλουμε μέσα στο ψυγείο. Τα αφήνουμε να κρυώσει. Και μετά το βάζουμε στο ψυγείο για τουλάχιστον 6 με 8 ώρες. Παίρνουμε το γλυκό μας. Και το βγάζουμε. Και είναι εκπληκτικό το μοσαϊκό μας. Εκπληκτικό. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.